απογευματινή ώρα, μετά από μισή ώρα είδαμε το κύμα του ποταμού. Ήταν ήρεμος ο καιρός. Μετά την καταιγίδα, μετά από μισή ώρα ήρθε το μπουρίνι πάλι. Πόση ώρα έβρεξε δηλαδή, μισή ώρα? Έβρεξε, καταιγίδα, έβρεξε. Περίπου μισή ώρα, αλλά ήταν δυνατή. Μισή ώρα δυνατή, πολύ δυνατή, μα αέρα. Εδώ είναι... κατάστημα, Κολοβέτσου. Και έχει, από ό,τι βλέπω, έχει μυρίσει... Και η πόλη γέμισε και το άλλο μαγαζί και η αποθήκη και η σόλη πάνω υπόλοιο. Στο σπίτι, ναι. Μένετε διπλά. Είναι δίπλα. Και παρόμοια σπίτι... ζημιά. Στο σπίτι να πάμε. Δεν είχε πρόβλημα το σπίτι. Προς Θεού για πάνω. Προς Θεού. Μεγάλης καταιγίδας. Παρόμοια ζημιά από την προηγούμενη φορά μου λέτε τι... Ίδια όχι, αλλά λίγο κοντινή. Ίδια όχι προς Θεού, γιατί εδώ φύγανε έξω και μακριά ανθρώπινα θύματα. Αλλά λίγο θα πλησίαζε, αν συνέχιζε ακόμη το ποτάμι. Θα πλησίαζε. Ναι. Από την περιφέρεια και το Δήμο, έχει έρθει κάποιος, έχετε... Τίποτα. Είχατε καμία ειδοποίηση? Και συνεδριάσεις έχουν κάνει και όλοι, οι μισοί μάντρες σχεδόν, φωνή βόντου σε διερήμο. Το λέω επειδή για την κακοκαιρία ήταν γνωστό αυτές τις μέρες ότι θα υπάρξει. Ναι. Είχατε καμία ενημέρωση? Τίποτα. Μόνο υπερασβεστικά τα σώματα, τα παιδιά ήρθανε, τα είδαν, αλλά δεν καθίσαν, δεν τους μιλήσαμε εμείς. Δεν τους χρειαζόμασταν. Εάν χρειαζόμασταν, οπωσδήποτε θα τους καλούσαμε. Όταν ξεκίνησε να έχει το νερό, ήσασταν εδώ, εσείς εδώ. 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 Ναι. Εδώ. Εδώ.